Το εκκλησάκι της Αγίας Δυνάμεως βρίσκεται στην οδό Μητροπόλεως και χτίστηκε κάπου τον 16ο αιώνα πάνω στα ερείπια πιθανότατα ναού του Ηρακλή. Είναι μια καμαρόσκεπη βασιλική που παλαιότερα ήταν γνωστή ως μετόχη του Ροδακιού, η Παναγιά Μεντελιώτισσα, και είναι αφιερωμένη στην Παναγία ως προστάτηδα των επιτόκων γυναικών και γιορτάζει κάθε 8 Σεπτέμβρη. Στο εσωτερικό του ναού σώζονται τοιχογραφίες και παρόλο που έχουν υποστεί αρκετές θωρές, μπορούμε να διακρίνουμε αρκετούς Αγίους της Ορθοδοξίας. Και παλαιότερα βρίσκονταν τα λείψανα ενός πολύ σημαντικού σύγχρονου Αγίου της Ορθοδοξίας, του Αγίου Νικολάου του Πλανά. Στην περίοδο της τουρκοκρατίας, η ιστορία του ναού παρουσιάζει τεράστιο ενδιαφέρον, καθώς εκεί κατασκεύαζαν πυρομαχικά που κατέληγαν στο τέλος τους Έλληνες, αλλά και πυρίτιδα στις υπόγειες στοές για τους επαναστάτες. Και οι πατέρες της Μονής έκρυβαν τα ιερά κοιμηλιά της στις στοές από κάτω για να τα σώσουν από τον Ομέρ Βριών ή κάτι που δεν κατάφεραν στο τέλος. Όπως συνέβαινε στις περισσότερες εκκλησίες, εξωτερικά έχουν χωνευτεί στην τοιχοπία της ανάγλυφα τμήματα από παλαιότερους ναούς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, το μάρμαρο της εξωτερικής θύρας που φέρει χριστιανικά σύμβολα. Σήμερα ο ναός λειτουργεί κάθε Σαββατοκύριακο και στις μεγάλες γιορτές της Ορθοδοξίας. Αυτά από μένα τα λέμε άλλη φορά.